Τι θα γίνει τελικά, θα έρθεις μαζί μας? Πού θα πας? Θα πάμε να φάμε κάτι φίλους της Μαριανίνας. Θα έρθεις ή δεν θα έρθεις? Α, όχι, βαριέμαι. Θα κάτσω εδώ με τη θεία να δούμε βίντεο. Αν είναι για μένα, μη μείνεις μέσα σαββατιάτικα. Άντε, πήγαινε, Ειρήνη μου, πήγαινε. Όχι, δεν μπορώ, θεία, είμαι κουρασμένη. Εσύ θα χάσεις. Λοιπόν, λέγε, τι κασέτα θα δούμε? Μου είπανε για ένα καταπληκτικό τρικάσετο που λέγεται το ακάνθινο μονοπάτι. Μα, έχει ενδιαφέρον. Ναι, είναι με ένα μετανάστη από την Πολωνία που ξεκινάει από Λούστρος και αγοράζει μια ολόκληρη πολυκατοικία. Αχ, ωραίο φαίνεται. Ξέρεις, μ' αρέσουν αυτά με φτωχούς που ξεκινάνε από το τίποτα και πλουτίζουν. Και δεν μου λες, αίσθημα έχει. Αγαπάει καμιά? Πολλές. Αχ, αυτό να πάρεις. Μου είπανε και για ένα άλλο που λέγεται Διαμάντια και Δαντέλα. Είναι με μια μετανάστρια από την Ιταλία που ξεκινάει από εργάτρια και γίνεται διάσημη μοντελίστ. Αχ, αυτό είναι καλύτερο. Και ποιον παντρεύεται? Παντρεύεται ένα γέρο αναγκαστικά. Αλλά κατά βάθος αγαπάει έναν άλλον που τον είχε γνωρίσει σε ένα καράβι πηγαίνοντας για Αμερική. Φτωχός και αυτός, αλλά παντρεύεται την κόρη ενός γερουσιαστή και γίνεται γερουσιαστής. Αχ, Ειρήνη μου, τώρα με βάζει σε μεγάλο δίλημμα. Το ένα είναι καλύτερο από το άλλο. Υπάρχει και ένα άλλο. Με μετανάστη? Όχι, με κανονικό Αμερικάνο. Είναι ένας που καθαρίζει κάτι τζάμια σε έναν ουρανοξύστη. Και αγοράζει τον ουρανοξύστη. Όχι, βλέπει ένα φόνο. Αχ, αυτό δεν μ' αρέσει, όχι, έχει αίματα. Το προηγούμενο να πάρεις με τη γυναίκα. Τι γίνεται, Ειρήνη μου, θα ντυθείς να έρθεις? Μπα, βαριέμαι, θα κάτσω εδώ με τη θεία να δούμε βίντεο. Άντε, αν είναι να πας στο βίντεο κλαμπ να πάρεις τις κασέτες πριν κλείσει. Αμάν αυτή η Ειρήνη, ρίζες έχει βγάλει στον καναπέ μπροστά στην τηλεόραση. Γιατί σε νοιάζει εσένα, βρε Μαρία, μας την διασκεδάζει με το βίντεο. Ναι, αλλά με το βίντεο δεν γνωρίζεις κόσμο. Πρέπει να βγει έξω να δει κανέναν άνθρωπο. Και να τον δει δηλαδή τι θα γίνει. Η Ειρήνη μας μόνο κοιτάει. Είναι οπτικός τύπος. Χριστός και Απόστολος, ακόμα μπροστά σε αυτό το πράγμα καρφωμένες είσαστε. Σταμάτα και είναι στο κρίσιμο σημείο. Τελειώνει τώρα. Σταμάτα, βρε ο λιγάκι. Να δεις που θα την παντρευτεί. Και βέβαια θα την παντρευτεί, αφού την αγαπάει ακόμα. Κορίτσια, χάσατε. Χάσατε. Τι ωραίο έργο. Πώς τα κάνουν αυτοί οι Αμερικάνοι. 3 ώρες κλαίγαμε. Χαρά στο κουράγιο σου, μπεμπέκα μου. Τι πλούτος ήταν αυτός. Τι φουστάνια, τι σαλόνια, τι σπίτια. Βαθιστόχαστο έργο είδαμε πάλι, θεία Μπεμπέκα, Εμάς αυτά μας αρέσουν. Ήταν μια πολύ καθημερινή ιστορία. Έδειχνε μια που ξεκίνησε από το 0 και έγινε πολυεκατομμυριούχα. Πράγματα που γίνονται κάθε μέρα δηλαδή, Στην Αμερική γίνονται. Δεν έχετε δίκιο, κορίτσια, ήταν υπέροχο. Και αυτός που έπαιζε το Ρομπέρτο, τι γόρις, εκεί που κολυμπούσε γυμνός στο ποτάμι. Χάρμα οφθαλμών ήτανε. Έχει πολύ ωραίους άντρες στην Αμερική. Και στην Ελλάδα έχει, αρκεί να ψάξεις να τους βρεις. Η Όλγα στη φυσική της κατάσταση. Πάω να φέρω την ηλεκτρική από την κουζίνα μας και κάνουμε και καμιά δουλειά εδώ μέσα, Τι είναι καλέ, τι έγινε? Πίσω σου. Πού? Πιο κάτω. Για κάτω. Τι πράγμα, παιδί μου? Κατσαρίδα. Α, μαμάκα μου! Μαρία, βοήθεια, Μαρία! Τι πάθατε και λεβήκατε εκεί πάνω? Μαρία, σκότωσε την εσύ που είσαι πιο ψυχρήμη. Τι να σκοτώσω, καλέ? Πίσω. Κατσαρίδα στο πάτωμα, δεν τη Μαρία, γιατί δεν τη σκότωσες? Εσείς γιατί το κάνατε? Δεν μπορώ, συχαίνομαι. Και τι θα γίνει, κορίτσια, θα την περάσουμε όλη μέρα πάνω στα σκαμιά? Εγώ δεν μπορώ, ζαλίζομαι. Να φωνάξουμε την πυροσβεστική. Σιγά μη φωνάξουμε για τα ΜΑΤ. Πήγε να τηλεφωνήσει τον Αντρέα. Δεν μπορώ, δεν τη βλέπεις, με παρακολουθεί, θα μου ορμήξει. Και τι θα κάνουμε? Γι' αυτό σας λέω, ώρες χρειάζεται ένας άντρας. Ναι. Χτες όμως που σου ζήτησε το τηλέφωνο ο φίλος της Μαριανίνας, δεν το έδωσες. Δεν το ξέρω, αν τα φτιάξω με αυτό το ασκημομούρι για μια κατσαρίδα.
Πολλές φορές η ζωή χρειάζεται αυτοθυσία. Δεν αφήνετε τη συζήτηση να βρούμε καμιά λύση. Λοιπόν, ξέρετε τι θα κάνουμε, θα φωνάζουμε όλες μαζί, θα μας ακούσει κανένας περαστικός και θα έρθει να τη σκοτώσει. Θέξια μου και γλίστρισα. Λοιπόν, θα τη σκοτώσω εγώ. Θα πάω στο ντουλάπι να πάρω το κατσαριδοκτόνο. Εν τω μεταξύ, εσείς απασχολήστε την, εντάξει. Πώς δεν την απασχολήσουμε? Δεν ξέρω, κάντε κάτι για αντιπερισπασμό. Λοιπόν. Πρόσεξε, σου επιτρέπετε. Λοιπόν, το βρήκα. Θα τη σκοτώσουμε με τα παπούτσια. Ωραία ιδέα. Τι πες εσύ πρώτη. Εγώ, ναι. Αχ, δεν την πέτυχα. Σειρά μου τώρα, σειρά μου. Σειρά μου. Είσαι κι εσύ. Γουλιέλμος τέλος. Λοιπόν, σκύψε. Πάει το παπούτσι. Και το τζάμι. Λοιπόν, σειρά μου πάλι, Πρόσεξε, μας τελειώνει το πολεμοφόδια, 2 παπούτσια μας μείνανε μόνο. Έτσι που πάμε. Ολόκληρη βιοτεχνία υποδημάτων θα μας χρειαστεί. Τη σκότωσα. Ωραία, πιάστε με μια χαρτοπετσέτα και πέταξέ τη στα σκουπίδια. Δεν τα κάνω εγώ όλα, να το κάνει καμιά άλλη. Η Όλγα που έκανε και τη ζημιά. Καλά. Θα το κάνω εγώ. Την έπιασα. Πιο δεξιά, πιο δεξιά. Πιο δεξιά. Την έπιασα. Όχι, πιο δεξιά. Πιο δεξιά, πιο δεξιά. Τι εφιάλτης, Θεέ μου, τι εφιάλτης. Δηλαδή, πού θέλετε να καταλήξετε. Με έχετε βάλει κάτω εδώ και 3/4 και με βασανίζετε. Τι εννοείτε. Εννοούμε ότι οι άνδρες είναι ένα είδος πάρα πολύ χρήσιμο για μια γυναίκα. Πάρε παράδειγμα. Μια κατσαρίδα εμφανίστηκε σπίτι και μας κατατρόπωσε όλες, ενώ αν υπήρχε ένας άντρας. Αν πρόκειται για την κατσαρίδα, υπάρχουν και κατσαριδοκτόνα. Μόνο που δεν λύνονται όλα τα γυναικεία προβλήματα με τα κατσαριδοκτόνα. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν προϊόντα για όλα τα γυναικεία προβλήματα. Ένα από αυτά τα προϊόντα είναι και ο άντρας. Ένα προϊόν που πάρα πολύ σπάνια μπαίνει σε αυτό το σπίτι. Όλγα μου, εγώ δεν διαφωνώ με αυτά που λέτε. Αλλά προς τι όλη αυτή η συζήτηση. Μου προέκυψε με έναν άνδρα και τον αρνήθηκα. Μα πώς να σου προκύψει, βρε Ειρήνη μου, που είσαι όλο σπίτι, δουλειά, δουλειά, σπίτι και τα βράδια σου τα περνάς με την μπεμπέκα και το βίντεο. Απ' την τηλεόραση θα σου πηδήσει. Ναι, είδα και εσάς που βγαίνετε τα χαΐρια σας. Ναι, αλλά εμείς προσπαθούμε. Εμείς το πολεμάμε το πράγμα. Στο κάτω-κάτω δεν θα έρθει ο άντρας μόνος του να χτυπάει την πόρτα. Δηλαδή, τι θέλετε να πείτε. Να βγαίνουμε στους δρόμους με τις ξόβεργες να κυνηγάμε τους άνδρες. Υπάρχουν και πιο πολιτισμένοι τρόποι να πλησιάσει έναν άντρα, αρκεί να ισοκουνηθείς λιγάκι. Ορίστε που φαγωθήκατε. Τήθηκα, στολίστηκα. Πού θα πάμε? Καλά, μην αγχώνεσαι, όλο και κάπου θα βρούμε να πάμε. Εγώ λέω να πάμε σινεμά. Τρελάθηκες, παιδί μου, τρελάθηκες. Θα φύγεις από το βίντεο να πας σινεμά. Είπαμε να δούμε λίγο κόσμο. Θα τον δούμε στο διάλειμμα. Βρε Ειρήνη μου, τόσα χρόνια σου πήρε για να γνωρίσεις έναν άντρα. Θα προλάβεις να τον γνωρίσεις τα 10 λεπτά του διαλύματος. Τότε να πάμε σε ένα ζαχαροπλαστείο να φάμε μια πάστα. Σιγά μην πάμε στο Λούνα Πάρκ να παίξουμε κρίκους. Θα πάμε σε μπαρ. Αν είναι έτσι, ξέρω ένα πολύ καλό πιάνο μπαρ, πολύ καθώς πρέπει, που συχνάζουν κάτι συνάδελφοί μου, δικαστικοί. Αν πρόκειται να συναντήσουμε δικαστικούς, προσωπικά προτιμώ να μείνω μέσα. Παιδί μου, θα πάμε σε μπαρ. Όχι στην καντίνα του Αρίου Πάγου. Ωραία είναι εδώ μέσα, αλλά λίγο σκοτεινά. Μια χαρά είναι, κρύβει τις ατέλειες. Στην ηλικία μας δεν χρειάζονται περισσότερα φώτα. Έλατε. Καλησπέρα σας, θα πάρετε. 2 ουίσκι σκέτα, παρακαλώ. Εσύ τι θα πάρεις? Φυσικούς χυμούς φρούτων έχετε? Μάλιστα. Ένα χυμό καρότου. Το βλέπω, πολύ μεγάλη κρεπάλη απόψε. Τις καρέκλες, βρε παιδί μου, πολύ άμβολες. Δεν πειράζει, Ειρήνη μου, δεν θα εγκατασταθούμε για πάντα εδώ μέσα. Και έχει πολύ καπνό, ντουμάνι. Άψε, βρε, Ειρήνη, να γκρινιάζεις για το μαγαζί. Μα αισθάνομαι κάπως άβολα. Μην το λες, δεν σου φαίνεται καθόλου. Μας κοιτάνε από παντού, βρε παιδάκι μου. Μα αυτός είναι ο αντικειμενικός μας σκοπός, βρε Ειρήνη μου. Έλα, βρε, Ειρήνη μου, χαλάρωσε. Άφησε τον εαυτό σου έτσι ελεύθερο. Αν αφήσω τον εαυτό μου ελεύθερο, θα σας διαολοστείλω και θα φύγω. Το καρότο στην κυρία. Τα ουίσκι για μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
στην υγειά σας. Να μην το πιείς μόνο ρούφι και σε χτυπήσεις το κεφάλι. Κοίτα καλέ που έχουμε και θαυμαστές. Κοίτα, αυτόν εκεί στο μπαρ μας κοιτάει, κοίτα. Εμένα κοιτάει. Δεν τον ρωτήσαμε. Τι να κάνω εγώ τώρα? Σκάσε και κοίτα. Τι μου λες, βρε Μαρία μου. Σ' αρέσει τώρα, σαν αυτός. Συμπαθητικούλης είναι. Μα είναι ένας και είμαστε 3. Δεν πειράζει, καλύτερα, τον νικάμε. Πολύ θάρρος έχει πάρει. Χαμογελάει. Χαμογέλα του κι εσύ να πάρει περισσότερο. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσουν τα παπούτσια του. Τι σχέση έχουν τώρα τα παπούτσια? Εγώ τον άντρα τον κρίνω από το παπούτσι. Θα σε συμβούλευα να αλλάξεις κριτήρια. Κορίτσια, έρχεται. Πάμε να φύγουμε. Κάτσε εκεί που κάθεσαι. Δεν ήταν για μας. Δεν πειράζει, καλύτερα, δεν τον είδες πες τα χάλια του. Τα είχε. χάλια το παπαπαπαπαπα. Τι κάνουμε τώρα? Ό,τι κάναμε και πριν. Θα συζητάμε μεταξύ μας. Ελπίζω να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο πλήξης. Να βρούμε ένα ωραίο θέμα για συζήτηση. Οι εκλογές. Δεν είναι της παρούσης, Ειρήνη μου, το θέμα. Και τι είναι κατά τη γνώμη σου της παρούσης στιγμής? Πάντως, όχι οι εκλογές. Να σας πω ένα ανέκδοτο. Ποιο? Εκείνο με τον ελέφαντα που πάταγε στο βούτυρο. Πώς το κατάλαβες? Έτσι, από διέστηση. Και τι θα κάνουμε? Έλα, βρε Ειρήνη μου, έλα, κάνε και εσύ κάτι. Αυτό σχεδίασε έτσι λίγο. Προς Θεού με την αφήσει να το σχεδιάσει, θα φύγει όλο το μαγαζί. Πέστε μου, τι να κάνω? Θα σου πω εγώ, καταρχήν μη στέκεσαι έτσι σαν ξυλάγκουρο. Φέρεσαι με λίγο χάρη το ποτό σου. Πες το αλυσιβερίσι στο παιχνίδι. Κουνήσου με το ρυθμό της μουσικής. Έτσι, λυκνήσου, κουνήσου, πέρα δόθε. Έτσι. Όχι, παιδί μου, όχι, σαν τη Μαούνα που περνάει το καβοντόρο, όχι έτσι. Ωραία. Κουνήθηκα. Τι έγινε? Πας δεν έγινε. Ζαλίστηκα, αυτό έγινε. Όχι μόνο. Παιδί μου, δεν βλέπεις ότι μας κοιτάνε. Μα είναι 2 και είμαστε 3. Πάλι τα ίδια. Επειδή εμείς δηλαδή βγήκαμε 3, πρέπει και οι άντρες να πηγαίνουν στα μπαρ κατά τριάδες. Και αν θέλουν και οι 2 εμένα? Μην ανησυχείς, αγάπη μου, θα μονομαχήσουν στο πεδίο του Άρεος για χάρη σου. Παιδί μου, εσένα σ' αρέσουνε. Τι να σου πω τώρα. Ο μελαχρινός μ' αρέσει. Να σου πω. Εμένα μου αρέσει ο άλλος, αυτός με την κόκκινη γραβάτα, πώς φαίνεται. Δεν έχεις δίκιο, ο άλλος είναι πιο νόστιμος. Μην τσακώνεστε. Όποιος με θέλει από τους 2 θα με πάρει. Κοίτα, αέρα που πήρε μικρή, κοίτα. Να σου πω, το παπούτσι το κοίταξες, μην έχουμε τίποτα δυσάρεστες εκπλήξεις μετά, Ναι, το ήλεγξα. Από παπούτσι είναι εντάξει. Προτείνω να πάμε στο τραπέζι τους. Δεν μπορώ. Παιδάκι μου, αυτή εκείνη με το μαύρο στη μέση σε έχει φάει με τα μάτια. Μην το συζητάς, Αντώνη. Ντρέπομαι. Εσένα σ' αρέσει? Μ' αρέσει. Μου λες. Εσένα πια Η άλλη. η ακριανή. Όχι, παιδί μου, αυτή με το μαλλί. Λοιπόν, τι θα γίνει, θα πάμε? Ναι, αλλά αν πάμε μπορεί να μας παρεξηγήσουν. Τότε δεν πάμε. Ναι, Αντώνη, αν δεν πάμε όμως πάλι μπορεί να μας παρεξηγήσουν. Αλέξανδρε, Ναι. φοβάμαι ότι θα μας παρεξηγήσουν έτσι κι αλλιώς. Καλύτερα να πάμε και να μας παρεξηγήσουν παρά να μην πάμε και να μας παρεξηγήσουν. Σωστό. Μαρία, κουνιούνται. Μαρία, έρχονται. Βλέπω, παιδί μου, το βλέπω, δεν βλέπεις τι ταραγμένη είναι. Πώς κάνετε έτσι, δεν θα μας φάνε κιόλας. Είπαμε να καθίσουμε στο τραπέζι σας, γιατί εκεί στο μπαρ... Πιάστηκε η μέση μου, καταλαβαίνει. Αν είναι ορθοπαιδικό το θέμα, καθίστε. Να συστηθούμε. Και δεν συστηνόμαστε. Μαρία. Αντώνης. Αντώνης. Αλέξανδρος. Όλγα. Ρένα. Ρένα.
Συγγνώμη, δεν γνωριζόσαστε? Πώς γνωριζόμαστε. Η αδερφή μας, η Ρένα. Όλες αδερφές είμαστε εδώ. Αυτά. Τι ψηφίσατε? Ρένα, άστο αυτό τώρα, κορίτσι. Άστο, δεν είναι τώρα του. Έρχεστε συχνά εδώ? Κάθε μέρα είναι το στέκι μας. Όχι και κάθε μέρα, Ρένα. Πότε. Καλέ! Ορίστε. Τώρα που σας βλέπω, Τι έχω? μήπως είστε της τηλεοράσεως? Α, αυτό ήταν. Όχι. Είναι ένας ξενέρωτος που βγαίνει και λέει τις ειδήσεις στην τηλεόραση και του μοιάζει. Αντώνη, πώς τα λες. Ρένα, συγκρατήσου, κορίτσι μου. Καλό, Καλό. Το άλλο το ξέρετε. Ποιο? Πώς καταλαβαίνουμε ότι ένας ελέφαντας μπήκε στο ψυγείο? Πώς? Πώς? Αντώνη. Από τις πατημασιές του στο βούτυρο. Καλό, Το άλλο, το ξέρετε? Πώς χωράνε 4 ελέφαντες σε ένα αυτοκίνητο? Αντώνη. Να το πάρει το ποτάμι και γρήγορα. 2 μπροστά και 2 πίσω. Καλό, Πόσες φορές το έχω πει αυτό το ανέκδοτο και πάντα γελάω. Από μόνη σου. Αυτό άλλο το ξέρετε? Κι άλλο? Πώς χωράνε 24 ελέφαντες σε ένα αυτοκίνητο? Οι 2 μπρος, οι 2 πίσω και οι 20 στη φωτογραφία. Καλά το ξέρετε, σας το έχω ξαναπεί. Μπα, ιδέα σου. Είναι όμως πάντα πετυχημένο, Θα αργήσουμε πολύ, νιστάζω. Έπιες και πολύ καρότα, σε ζάλισε. Καθίστε τώρα που γνωριστήκαμε. Δεν μπορούμε, έχουμε να βάλουμε τη μικρή στο κρεβάτι. Να μην σας συνοδεύσουμε τουλάχιστον μέχρι το σπίτι. Αν δεν σας πειράζει να πιούμε για ένα ποτηράκι σπίτι σας. Εγώ θα πέσω για ύπνο. Πιο σιγά, καλέ, πιο σιγά. Κοιμάται η Ειρήνη. Καλά, όλες μαζί μένετε εδώ. Όχι, δηλαδή όχι από πάντα. Εγώ τώρα πρόσφατα εγκαταστάθηκα εδώ, ξέρεις. Είχα μια ατυχία, με εγκατέλειψε ο άνδρας μου. Κι εγώ πρόσφατα εγκαταστάθηκα εδώ. Α, σε εγκατέλειψε και σένα ο άντρας. Α, εμένα ανεπιστρεπτή. Πέθανε. Πέθανε. Εντελώς, μα εντελώς. Και τώρα δηλαδή, αν δεν είμαι αδιάκριτη, ποια είναι η οικογενειακή σας κατάσταση? Και εμείς τα ίδια. Ποια ίδια δηλαδή, γιατί η Όλγα είναι χείρα και εγώ ζωντοχείρα. Ναι, έτσι κι εμείς, έτσι κι εμείς. Ο Αντώνης είναι ζωντοχείρος και εγώ είμαι χείρος. Χείρος δεν είμαι, Αντώνη? Χείρος, πιο χείρος δεν γίνεται. Κοίτα σύμπτωση, Καλά, καταπληκτικό, Ποιο που πέθανε η γυναίκα μου? Όχι καλέ, που είμαστε ομοιοπαθείς σε ένα ζεύγι. Αχ, Αλέξανδρε, πόσα κοινά έχουμε. Πες μου, πώς έγινε το δικό σου? Να μην τα λέμε τώρα, δεν είναι πολύ δυσάρεστα. Τότε να μας πει ο Αντώνης τα δικά του, Όχι, και τα δικά μου δυσάρεστα είναι. Έλα, Αντώνη, πες μας, θέλω, πες μας. Τι να σας πω τώρα. Έλα, πες μας. Να, Ναι. έλειπα από το σπίτι, είχα ένα επαγγελματικό ραντεβού. Ναι, και, Το ραντεβού ακυρώθηκε και γύρισε. και μετά. Τι μετά, την έπιασα με τον καλύτερο μου φίλο. Καταπληκτικό, κοίτα σύμπτωση. Κι εγώ ακριβώς το ίδιο έχω πάθει, Ναι. Θα πρέπει να πληγώθηκες πολύ, Αντώνη. Μπα, περασμένα, ξεχασμένα. Εγώ κοιτάζω πάντα το μέλλον. Ναι, το μέλλον. Το μέλλον. Δεν έχεις δίκιο, Αντώνη. Εγώ πληγώθηκα πάρα πολύ. Δεν θα του συγχωρέσω ποτέ του Γιάννη, ποτέ. Μαρία, με συγχωρείς αν είπα κάτι που σε πλήγωσε. Όχι, Αντώνη, δεν φταίς εσύ. Ο Γιάννης φταίει. Δεν θα τον συγχωρήσω ποτέ. Μα με περασμένα, ξεχασμένα τώρα. Πρέπει να κοιτάμε μπροστά. Εγώ τη γυναίκα μου τη συγχώρεσα. Είναι πόρνη. Είναι πόρνη. Ναι, παρασύρθηκε όμως, ανθρώπινο είναι. Γιατί παίρνεις το μέρος της, γιατί παίρνεις το μέρος της. Έλα, Μαρία μου, μην
κάνεις έτσι, γιατί ταράζομαι κι εγώ. Εσύ γιατί κλαις τώρα? Γιατί εγώ δεν έχασα τον άνθρωπό μου. Τον έχασες, ναι. Αλλά τον έθαψες και ησύχασες. Εμένα ο Γιάννης είναι ζωντανός και χαίρεται με την Άντια την Όπιανα. Ναι, αλλά εσένα δεν σ' άφησε με ένα παιδί στην αγκαλιά. Αλέξανδρε, έχω ένα παιδί, δεν σε πειράζει, Καθόλου. Τώρα τι θες να πεις, ότι είσαι πιο δυστυχισμένη από μένα? Και βέβαια, έστεχες εσείς ρε παιδιά, ποια είναι πιο δυστυχισμένη, η χείρα ή η ζωνοχείρα? Εξαρτάται. Μεροληπτής, Αλέξανδρε, πες εσύ. Η χείρα. Να του, η χείρα είναι. Βάζεις μέσον, Όλγα, τους επηρεάζει συναισθηματικά, πάντα ήσουν αείπουλοι. Τι γίνεται εδώ, μάθατε. Όλγα Μαρία, και τι κλαίτε, τι τους κάνατε κακούκι. Μη φωνάζεις, Ρένα. Δεν τους κάναμε τίποτα εμείς. Από μόνες τους κλαίνε. Τα καταφυλάξετε, Όχι, σας το παρακαλώ. Μη φωνάζεις. Ακούστε με λίγο. Δεν κάναμε τίποτα. Δεν προλάβαμε. Ακούστε με. Δεν κάναμε τίποτα. Δεν προλάβαμε. Ότι είσαστε τρελές, το ήξερα, αλλά τόσο τρελές. Α, δεν έχεις ιδέα. Κλάμα, γοερό παιδί μου. Μας τύψε το αλκοόλ στο κεφάλι και δεν ξέραμε τι λέγαμε. Τώρα, αν είχαμε πει μόνο καρότο σαν την Ειρήνη, δεν θα κάναμε όλες αυτές τις μπουρδες, βέβαια. Και εκείνοι οι δύο τι κάνανε? Τι να κάναν, κομπλάρανε. Εσύ τι θα έκανες? Πού να τους έβλεπες όταν κατέβηκε η Ειρήνη από τη σκάλα με τα ανοιχτικά σαν τη μενάρα και τσίριζε. Την παρακαλάγανε. Μη δεσποινείς Ρένα, μη φωνάζετε, δεσποινείς Ρένα. Ρένα! Ρένα, Καλά, ναι. Ρένα. Τι της ήρθε και συστήθηκε ως Ρένα? Ξέρω εγώ, της φάνηκε έτσι πιο high. Και αυτοί οι δύο τι κάνανε, έτσι τα μαζέψανε και φύγανε κανονικά? Τώρα εσύ άμα έβλεπες την Ειρήνη με νυχτικά τι θα έκανες, δηλαδή θα καθόσουν, να. Τέλος πάντων, δεν λες δόξα τω Θεώ που οι άνθρωποι θέλουν να μας ξαναδούνε και μας τηλεφωνήσανε σήμερα. Ριψοκίνδυνοι τύποι. Να περάσουν τέτοια και να θέλουν να σε ξαναδούνε. Ναι, αλλά αυτή τη φορά όμως, Όλγα, στα άλλα αλκοόλ στο στόμα μας, εντάξει. Τρελή είσαι, Χριστιανή μου, μόνο καρότο, μόνο Μόνο. καρότο. Και για να σου πω, η Ειρήνη πώς το πήρε? Α, μετά από αυτό το κάζο, επέστρεψε δρυμύτερη στο βίντεο. Μέσα είναι με την μπεμπέκα και συζητάνε τι κασέτα θα δούνε. Ήτανε που ήτανε, τώρα μετά από αυτό, ένα χρόνο θα κάνει να ξαναβγεί έξω. Σου έχω φέρει ένα τρικάσετο, Ειρήνη μου, μούρλια. Τι υπόθεση έχει? Από αυτά που σ' αρέσουνε. Ρένα, εμείς φεύγουμε, Ρένα. Στο καλό και με τη νίκη. Γεια σου, μπεμπέκα. Γεια σας και καλή διασκέδαση. Α, Ρένα, άμα βρέξει, μην ξεχάσει να μαζέψει τα ρούχα απ' έξω. Έτσι, Ρένα. Το έχω υπόψη μου. Γιατί σε λένε Ρένα? Γιατί είναι ηλίθιες γι' αυτό. Και δεν μου λες πού πάνε? Πάνε να συναντήσουν δυο άλλους ηλίθιους να γίνουν 4. Γιατί το λες αυτό? Αχ, βρε θεία, βγήκαμε τις προάλλες και τα κορίτσια γνώρισαν 2 τύπους και τώρα πάνε να τους συναντήσουν. Πάνε να συναντήσουν 2 νέους και δεν μου το λες. Σιγά τα σπουδαία, βρε θεία, δεν πάνε να πάρουν και την κοριτσά. Άντε, Ειρηνούλα μου, και στα δικά σου. Αν είναι έτσι, τα δικά μου να μου λείπουν. Ετοίμασες το σάκο με τα πράγματα μου, Ρένα? Ας το διάλο κι εσύ παλιόπαιδο. Κι όταν φυσάει το μαϊστράλι, θα αγκαλιαστούμε αγάλι αγάλι. Καλέ, γιατί αυτά τα μούτρα, πες μας ένα γεια. Πέρασε ο Αλέξανδρος από το μαγαζί μου. Γι' αυτό έχεις τέτοια μούτρα. Δεν ήταν μόνος του, ήταν με παρέα. Τι, ο Αντώνης? Όχι, με τη γυναίκα του. Τι μακαρίτης? Α, δεν καθόλου μακαρίτησα. Εκτός και να έχει πάθει νεκροφάνεια διαρκείας. Μαρία μου, ο Αλέξανδρος είναι παντρεμένος και η γυναίκα του ζει και βασιλεύει. Είσαι σίγουρη πως το ανακάλυψες? Πάρα πολύ απλά. Ήθελε η γυναίκα να αγοράσει μία αντίκα και τον κουβάλισε στο μαγαζί μου. Φυσικά μπροστά της έκανε ότι δεν με γνωρίζει καθόλου. Δηλαδή, και ο Αντώνης ψεύτης. Τι να σου πω, Μαρία μου, πολύ πιθανό. Εδώ ο Αλέξανδρος δεν δίστασε να την πεθάνει στα ψέματα. Ο Αντώνης θα δίστασε να τη χωρίσει στα ψέματα. Λοιπόν, εγώ από την πρώτη στιγμή το κατάλαβα ότι αυτοί οι 2 είναι ύποπτοι. Και γιατί δεν μας το έλεγες και εμάς, δαιμονία? Για να μην σας στεναχωρήσω. Έννοια σου, Ειρήνη μου, έννοια σου και δεν στενοχωριέται κανείς, Όλγα μου. Όλγα μου, ένα έχω να σου πω. Εμείς να είμαστε καλά και τα μπαρ ανοίγουν κάθε βράδυ στην Αθήνα. Α, να σου πω.